την ευή χαϊπάω να μετρηθώ με τον Ασλάνο, σου καβάρει το κάτι. Τρόμαξαν η σκρόφα, πασλάτσε να τζαναβαρίζει, βάει πότσε ένα το του μας ήβρε στο τσουφάλι μας. Την ευίτσα ο Ασλάνος απατσαλατήσει τον άντρα μου. Πα πήκω εγώ δέχους άντρα με τα ενέμαχσούλε μου τα αρφανά. Τα σιριδόκα πασλάτσαν να βουργανίζουν. Πάει νούμε εμείς τα αρφανά δέχους τον παπάκα μας. Α μας φάνει λύτσι. Με το σιρίδι πίν και ύπνος ενχώς στην ευίτσα χορλατίζει σερβέσα. Πήγε ο Γούρνος στην καλύβα και είπε στη γυναίκα του: «Αύριο θα πάω να αναμετρηθώ με το λιοντάρι στο καβάρι το βράχο». Τρόμαξε η σκρόφα και άρχισε να ουρλιάζει. «Βάι, τι είναι αυτό που μας βρήκε στο κεφάλι μας? Το λιοντάρι στην αυγή θα ξεσκίσει τον άντρα μου. Τι θα κάνω εγώ δίχως τον άντρα μου με τα 9 όρφανα μωρά μου?» Τα γουρουνάκια άρχισαν να γρυλίζουν. «Τι θα γίνουμε εμείς τα όρφανα δίχως τον πατερούλη μας? Θα μας φάνει λύκη». Μα ο Γουρούνος πήγε και κοιμήθηκε ως την αυγή. Ροχάλιζε αμέρινα. Τσα σηκώθη την ευίτσα. Πίν και πήρεν το γουβάλι μάρτυρα τέι. Τέμπρο τσιλίσταν σακά χαβέσου. Στέρου γιαβάσα πιάκαν σου καβάρι το κάτι. Ακεί πεκρετήσκεν ο Ασλάνος με το καπλάνι μάρτυρα. Ήτουν δάμα του τσαοπός, μεχτάρις και τοκτόρες. Και ας για να στέσαν το σιρίδι με το γουβάλι σακά χαβέσου, τα πεμινά και οπόρχαν να κρατήσουν το σολούχι του στην βρώμα του φερίνκιν ο άνεμος. Ο Ασλάνος πήρε το καπλάνι και χύτσαν έφεραν μακριά. Ο απός του ήταν εκεί μεχτάρι και τοκτόρ πόμινεν ρέικο. Πιέσουν το μυτί του, έθιξαν τα κοσλούχα σαφτάλμε του, έγραψαν το δευτέρι του και ο Ασλάνος έπιν πόμινεν παλικάρι το σιρίδι. Δώτσαν το χαρτί στο σιρίδι και χύτσαν ο απός στον Ασλάνο κοντά. Όταν ο Γούρνος σηκώθηκε το πρωί, πήγε και πήρε τον βούβαλο για μάρτυρα. Πρώτα κυλίστηκαν μέσα στα κόπρανα. Ύστερα, αργά πήγαν στο καβάρι το βράχο. Εκεί περίμενε το λιοντάρι με την τίγρη για μάρτυρα. Μαζί τους και η Αλεπού, γραμματέας και γιατρός. Καθώς πλησίασαν το γουρούνι και το βουβάλι πασαλιμένα στα κόπρανα, οι άλλοι δεν μπόρεσαν να κρατήσουν την αναπνοή τους από τη βρώμα που έφερνε ο άνεμος. Το λιοντάρι πήρε την τίγρη και τρέχοντας έφυγαν μακριά. Η Αλεπού, γραμματέας και γιατρός που ήταν εκεί, αναγκάστηκε να μείνει για λίγο. Έπιασε τη μύτη της, έβαλε τα γυαλιά της στα μάτια. Έγραψε στο δευτέρι της ότι το λιοντάρι έφυγε, έμεινε νικητής ο Γουρούνος. Έδωσε το χαρτί στο γουρούνι και έτρεξε και η Αλεπού κοντά στο λιοντάρι. Ηρίστην το σιρίδι στο κουμάσι, δώκεν το χαρτί ο συνέκα του. Χάριν η σκρόφα, πέτασαν στη χαρά των τα σιριδόκα. Το σιρίδι δέβεν πάνω στον Ασλάνο πήρμου του γουτζακλαστή. Έφαγαν, έφτασαν στα μουράτα του. Δεμεκ, στο σιρίδι με πουλαστές. Αϊνής περπάτη και εκείνο χαίρεται. Γύρισε ο Γουρούνος στην καλύβα, έδωσε το χαρτί στη γυναίκα του. Χάρηκε η σκρόφα. Χοροπήδησαν στην τρελή χαρά τα γουρουνόπουλα. Ο Γουρούνος κατατρόπωσε το λέοντα χωρίς καν να τον ακουμπήσει. Έφαγαν, ήπιαν, έφτασαν στην ευτυχία τους. Σαν να λέμε, με το γουρούνι μην πιάνεσαι γιατί θα λερωθείς και εκείνο θα χαίρεται.